Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε Brawl Stars και θα παίξουμε σε αυτό το επεισόδιο μόνο με Shelly, σε αυτό το part. Στο επόμενο πάμε με Nita, στο μεθεπόμενο Gold, θα το πηγαίνουμε, όπα. Όπα, sorry. Και θα το πηγαίνουμε έτσι. Λοιπόν, sorry, μου έπεσε το κινητό πάνω μου. Λοιπόν, θα παίξουμε εδώ με Shelly, μαξάρι. Πάμε σε level. Λοιπόν, θα παίξουμε μόνο 5 ματσάκια. Λοιπόν, πάμε. Αυτά. Πάτε. Εμένα βρήκε για στόχο. Ο Dynamite είχε βρει εμένα για στόχο, δεν το πιστεύω. Όπα, το δέντρο. Εμένα βρήκε για στόχο. Τι να κάνω, ναι. Δεύτερο μάτς. Και εδώ. Όπα. Έλα ρε μπρο. Πάμε για τρίτο μάτς. Χαχαχα. Έλα εδώ. Έτσι, μπράβο. Έλα εδώ, Squeak. Καλά, αυτό δεν πειράζει. Αυτό ήταν καλό μάτς. Λοιπόν, πάμε για τέταρτο μάτς. Αυτό πάντως, αυτό το μάτς ήταν πολύ καλό, μ' άρεσε. Εντάξει, το δίνω, μ' άρεσε. Λοιπόν, πάμε εδώ. Ρε φίλε, όλο χάνω. Για το πέμπτο μάτς και το πέμπτο και τελευταίο μάτς.
Μάνα της. Μην βρίζω μάνες, τέλος πάντων. Λοιπόν, εδώ τρόπια. Let's go beat up some bots! Τέλος πάντων. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο και μαζί μην ξεχάσετε να πατήσετε like, εγγραφή και κουδουνάκι για να μην χάσετε κανένα καινούριο βίντεο. Bye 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 guys.